Γνωρίζετε, κύριε Υπουργέ, ότι πανελλαδικά υπάρχουν γύρω στους 2.500 πάσχοντες από μεσογειακή αναιμία και στο συγκεκριμένο νοσοκομείο, για το οποίο γίνεται και η ερώτηση, το Αγία Σοφία, Πέδων Αγία Σοφία, εξυπηρετούνται περίπου 800 πάσχοντες. Αντίστοιχα, μονάδες μεσογειακής αναιμίας υπάρχουν και σε ορισμένες μεγάλες πόλεις της χώρας. Και φυσικά εδώ υπάρχουν και τα ζητήματα των πασχόντων από τη μεσογειακή αναιμία, από την επαρχία και την εισιτική χώρα, που εξαναγκάζονται να κάνουν ολόκληρα ταξίδια προκειμένου να προσεγγίσουν αυτές τις μονάδες μεσογειακής αναιμίας. Τώρα, η μετάγγιση αποτελεί τη βασική θεραπεία της νόσου. Ωστόσο, διαχρονικές ελλείψεις σε αίμα και κατά συνέπεια η υπομετάγγιση αυτών των ασθενών έχει σοβαρές επιπτώσεις στην ποιότητα της καθημερινότητάς τους, αλλά ταυτόχρονα θέτει σε κίνδυνο και την ίδια τους τη ζωή. Το πρόβλημα της έλλειψης αίματος είναι διαχρονικό. Οι λύσεις που δίνονται κατά καιρούς είναι προσωρινές και χωρίς μόνιμο χαρακτήρα. Είναι λύσεις που δεν αντιμετωπίζουν στην ουσία την ανεπαρκή στελέχωση των αιμοδοσιών των νοσοκομείων και το περιορισμένο τους ωράριο. Οι κινητές μονάδες παραμένουν ανεπαρκείς, χωρίς έτσι να μπορούν να εξασφαλιστούν αιμοδότες από απομακρυσμένες περιοχές, όπως επίσης ελλιπείς παραμένουν και οι καμπάνιες εξοικείωσης και ενημέρωσης του πληθυσμού για την αξία της αιμοδοσίας σε συνδυασμό με υποχρεωτικά μέτρα διευκόλυνσης των εργαζομένων, ιδιαίτερα στον ιδιωτικό τομέα, ώστε να συμμετέχουν, να αιμοδοτούν. Φυσικά, στα προβλήματα αυτά επιδρά και η αδυναμία του Εθνικού Κέντρου Αιμοδοσίας, το ΕΚΕΑ, να ανταποκριθεί στην αποστολή του λόγω της υποχρηματοδότησης και των ελλείψεων προσωπικού. Αποτέλεσμα, να καθυστερούν οι έλεγχοι, τα προγράμματα μαζικών αιμοδοσιών και να υπάρχει δυσλειτουργία στην κεντρική διαχείριση αίματος. Συνολικότερα, επιδρά η έλλειψη από τη μεριά του κράτους, ενός κεντρικού σχεδιασμού εξασφάλισης, κλείνω κυρία Πρόεδρε, εξασφάλισης αίματος με βάση τις καταγεγραμμένες ανάγκες του πληθυσμού. Κατόπιν τούτου, ρωτάτε ο Υπουργός, κυρία Πρόεδρε, τι μέτρα θα λάβει για να αντιμετωπιστούν τα προβλήματα των υπομεταγγίσεων και γενικότερα των μεταγγίσεων. Πρώτον, σε ό,τι αφορά την αποφασιστική χρηματοδότηση και ενίσχυση με το απαραίτητο μόνιμο προσωπικό και τον αναγκαίο ιατροτεχνολογικό εξοπλισμό των αιμοδοσιών, των μονάδων μεσογειακής αναιμίας και γενικότερα των νοσοκομείων, για να μπορέσουν να στηριχθούν με ασφάλεια οι πάσχοντες από μεσογειακή αναιμία, ώστε να μπορούν να απολαμβάνουν ποιότητα ζωής. Δεύτερον, με την αποφασιστική χρηματοδότηση και ενίσχυση με όλο το απαραίτητο προσωπικό και μέσα του ΕΚΕΑ, ώστε να μπορεί να ανταποκριθεί με πληρότητα στην αποστολή του, στην ασφαλή συλλογή, στον έλεγχο, την επεξεργασία, την αποθήκευση και τη διανομή αίματος, αλλά και των συστατικών αυτού. Καταρχάς, να καταθέσω τα πρακτικά το παράρτημα όπως μου το έχει δώσει η υπηρεσία, με όλο το υπηρετούν προσωπικό στις μονάδες αιμοδοσίας των διαφόρων νοσοκομείων. Για να μην τα διαβάσω, δεν έχει νόημα, είναι πάρα πολλά. Ώστε να ξέρετε ακριβώς τι προβλέπουν τα οργανογράμματα και τι συμβαίνει. Ως προς το γενικό ζήτημα, και θα έρθω μετά σε ένα-δύο ειδικά τα οποία θέτετε στην ερώτησή σας. Ξέρετε, υπάρχει στη διεθνή βιβλιογραφία, για το θέμα διαχείρισης του αίματος, μία φράση που λέγεται «το ελληνικό παράδοξο». Ποιο είναι το ελληνικό παράδοξο τώρα? Μελετάτε επιστημονικά, διεθνώς. Έχουμε πολύ μεγάλη εθελοντική αιμοδοσία στην Ελλάδα. Ποσοστιαία για τον πληθυσμό μας, έχουμε τη μεγαλύτερη συλλογή αίματος από εθελοντές σε όλο τον πλανήτη Γη. Είμαστε πρώτοι στον κόσμο σε αιμοδοσία. Οι Έλληνες. Πρώτοι στον κόσμο. Η νούμερο ένα χώρα στον κόσμο σε εθελοντική αιμοδοσία, αναλογικά με τον πληθυσμό μας, είναι η Ελλάδα. Συλλέγουμε το χρόνο περισσότερες φιάλες αίματος από όσο χρειαζόμαστε. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, αναγκαζόμαστε και εισάγουμε κάθε χρόνο δεκάδες χιλιάδες φιάλες αίματος. Αυτό είναι το ελληνικό παράδοξο. Πώς γίνεται μια χώρα να έχει τον υψηλότερο ρυθμό εθελοντικής αιμοδοσίας στον πλανήτη, να καταφέρει να συλλέγει τις περισσότερες φιάλες αίματος αναλογικά με τον πληθυσμό του στον πλανήτη, οι φιάλες που συλλέγει να είναι περισσότερες από αυτές που χρειάζεται και τελικά να αναγκάζει να εισάγει. Έχω βαλθεί να λύσω το ελληνικό παράδοξο.
και τις επόμενες μέρες θα παρουσιάσουμε τον κύριο Θεμιστοκλέους ένα νέο σχέδιο, στο οποίο σχέδιο το ΕΚΕΑ θα έχει ρόλο κεντρικής διαχείρισης στη διάθεση των φιαλών αίματος. Διότι η απάντηση στο γρίφο είναι ότι πάρα πολλές φιάλες αίματος που συλλέγονται στα διάφορα νοσοκομεία δεν χρησιμοποιούνται και τις πετάμε, ενώ αλλού τις χρειαζόμαστε. Δεν θα πω περισσότερα, γιατί θα κάνουμε συνολική παρουσίαση, γιατί το θέμα που θέτεται είναι πραγματικό. Και ειδικά οι άνθρωποι με τη μεσογειακή αναιμία, τους οποίους έχω συναντήσει δύο φορές, και την Ομοσπονδία και τις ενώσεις τους, μου το έχουν θέσει, έχουν δίκιο και το ερώτημα είναι σωστό. Τώρα, να πω μόνο ένα πράγμα για να μην το αφήσω αναπάντητο. Δεν υπάρχει εξαναγκασμός του συγγενείς για να δώσουν αίμα. Υπάρχει ευγενική σύσταση, πράγματι, αλλά όχι εξαναγκασμός. Εάν μας λείπουν φιάλες αίματος, φέρνουν φιάλες από το εξωτερικό. Όμως, όπως παρουσιάζεται ότι έχουμε θέμα εξαναγκασμού, όχι, δεν υπάρχει ζήτημα εξαναγκασμού. Τα υπόλοιπα στη δευτερολογία. Κύριε Υπουργέ, όντως, εγώ δεν έχω κανένα λόγο, δεν το έχω κοιτάξει, να σας πω την αλήθεια. Ούτως ή άλλως, ως χώρα, είχαμε υψηλά ποσοστά αιμοδοτών, χάρη σε όλες αυτές τις προσπάθειες διαχρονικά που γίνονται από τις τοπικές φορείς, αν θέλετε, από τα νοσοκομεία, από τις αιμοδοσίες, γιατί υπήρχαν και πρωτοπόρες στην αιμοδοσία γιατροί, οι οποίοι συνέβαλαν τα μάλα σε αυτή την κατεύθυνση. Όμως, το παράδοξο παραμένει. Το πρόβλημα διωγγώνεται, οξύνεται, σε ό,τι αφορά την υπομετάγγιση των ασθενών με μεσογειακή αναιμία. Φυσικά δεν είναι κεραυνός ενεθρία. Οφείλεται στο ότι δεν έχει αναπτυχθεί, πέρα από τις ελλείψεις δηλαδή κατά περιόδους αίματος, δεν έχει αναπτυχθεί με αποκλειστική χρηματοδότηση από τον κρατικό προϋπολογισμό ο απαιτούμενος αριθμός υποδομών, μονάδων αιμοδοσίας, τμήματων μεσογειακής αναιμίας για να καλύπτει το σύνολο των αναγκών πανελλαδικά. Γιατί ακόμα και τα υπάρχοντα τμήματα παραμένουν βαριά υποστελεχωμένα με κατάκοπο προσωπικό. Και φυσικά τα προβλήματα μάλλον, ή αν θέλετε οι ευθύνες που απορρέουν από τις ελλείψεις του συστήματος σε ό,τι αφορά υγείας, αλλά πιο στενά στο ζήτημα των μεταγγίσεων, μεταφέρονται στους ασθενείς, στους συγγενείς τους, δηλαδή τους μεταφέρουν αυτό που είπατε, τους εξαναγκάζουν. Μπορεί να ακούγεται όντως μια ως λέξη να είναι βαριά ενδεχομένως, να έχει μια ηθική βαριά έτσι σημειολογία, όμως κύριε Υπουργέ, αυτό γίνεται. Όταν δεν έχεις αίμα και θες το παιδί σου που πάσχει, για παράδειγμα, τον άνθρωπό σου τέλος πάντων, τι θα κάνεις? Δεν σε εξαναγκάζουν να τρέχεις, να παρακαλάς, να βρεις, να κάνεις, μέχρι και να πληρώσεις. Δεν τα ξέρετε αυτά, τα ξέρετε. Εγώ δεν το λέω αυτό για να αντιπαρατεθούμε σε αυτό, αλλά είναι, το λένε οι ίδιοι, εφόσον έχετε βρεθεί και με τους συλλόγους των μεταγγιζόμενων, τα ασχόντων από μεσογειακή αναιμία, νομίζω σας τα έχουν θέσει και το ξέρετε. Επίσης, το προσωπικό που λείπει πιο συγκεκριμένα για το Αγία Σοφία, έχουν μείνει 4 γιατροί. Δεν ξέρω αν στο μεσοδιάστημα που μεσολάβησε μπορεί να μπει και κανένας επικουρικός. Αλλά είναι επιφορτισμένοι αυτοί οι 4 συνάδελφοι με τις ανάγκες για τις εξωτερικές αιμοληψίες, για αιμοληψίες στην αίθουσα του νοσοκομείου, για το εργαστηριακό κομμάτι του τμήματος, και αντίστοιχη είναι και η υποστελέχωση στο τμήμα μεσογειακής αναιμίας με το λιγοστό προσωπικό που έχει, που κάνει μαραθώνιο στην ουσία για να ανταποκριθεί στις περισσότερες από 80 μεταγγίσεις την ημέρα. Και επανέρχομαι πάλι στο ζήτημα των υπομεταγγίσεων. Ανεξάρτητα το αν υπάρχει, δεν υπάρχει επάρκεια αίματος, υπάρχει υπομετάγγιση. Είναι χρόνιο ζήτημα αυτό. Μιλάμε, οι ασθενείς βρίσκονται στο όριο. Βιώνουν μια ζωή στο όριο. Και δεν το λέω τώρα για να υπερθεματίσω και να... Είναι έτσι, αυτή η κατάσταση είναι. Δεν μπορεί να φεύγει ο άλλος με αιματοκρίτη 28 και 29 μετά από μετάγγιση. Δεν μπορεί η μετάγγιση να γίνεται με μία φιάλη, λέω ένα παράδειγμα, ενώ έπρεπε να γίνεται δύο ανά 15ήμερο, που θέλει ακριβώς περίπου τις μέρες τις συγκεκριμένες. Όλα αυτά επιφέρουν τεράστιες βλάβες στον οργανισμό και φυσικά σε μικρότερα παιδιά έχει
αντανάκλαση στην ανάπτυξή τους και πάει λέγοντας. Και στην ίδια τους ενδεχομένως την πορεία ανάπτυξη ενδεχόμενα ασθενειών. Άρα λοιπόν, επανέρχομαι σε αυτό και σε αυτά που βάζουμε και στα ερωτήματα. Πέραν λοιπόν της τελέχωσης, του αντίστοιχου εξοπλισμού, εμείς λέμε ότι θα πρέπει να καλυφθούν, δείτε, και τα αναλώσιμα. Και αυτά είναι για ειδικά στους ανασφάλιστους, που καλούν να αναλώσουμε για την αποσυντήρωση. Είναι κόστη αυτά. Δεν μπορούν να τα σηκώσουν. Λοιπόν, και φυσικά χρειάζονται άμεσες προσλήψεις προσωπικού για τα νοσοκομεία σε όλες τις περιοχές της χώρας που υπάρχουν αντίστοιχες μονάδες μεσογειακής ανεμίας. Και φυσικά η αύξηση χρηματοδότησης του νοσοκομείου εν προκειμένου του Αγίου Σοφίας, όπως και όλων των νοσοκομείων, στο ύψος των αναγκών, για να καλύπτονται οι ανάγκες του νοσοκομείου ή των νοσοκομείων γενικότερα. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Θα ξεκινήσω από το τελευταίο. Είπε ο κ. Λαμπρούλης, ο αγαπητός κ. Συνάδελφος, η αύξηση χρηματοδότησης των νοσοκομείων για να ανταποκρίνεται στις ανάγκες. Έφυγα από το Υπουργείο Υγείας, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, τον Ιούνιο του 2014. Ο ετήσιος προϋπολογισμός όλων των νοσοκομείων του Εθνικού Συστήματος Υγείας, εξαιρουμένης της μισθοδοσίας, ήταν 1.400.000.000. Ήρθα στο ίδιο Υπουργείο 10 χρόνια μετά. Τα νοσοκομεία είναι τα ίδια. Δεν έχουμε χτίσει καινούργια νοσοκομεία. Αυτά είναι. Ο ετήσιος προϋπολογισμός των νοσοκομείων εξαιρουμένης μισθοδοσίας είναι 3.000.000.000. Δηλαδή 100% πάνω. Ο μεσολαβήσας πληθωρισμός δεν είναι ούτε 25%. Άρα έχουμε 75% καθαρή αύξηση δαπάνης στη δεκαετία. Σε τέτοια βάση. Ακούστε, το να λέμε να δώσουμε λεφτά στα νοσοκομεία, ωραία είναι. Πόσα λεφτά και από πού. Πάρα λεφτά. Το ΣΜΕ Υγείας, να ξέρετε, όσα λεφτά και να βάλεις, θα χρειαστείς κι άλλα. Δεν υπάρχει τρόπος, ούτε υπάρχει σύστημα υγείας στον κόσμο που λέει έχω αρκετά λεφτά, δεν θέλω άλλα, πάρτε μερικά πίσω. Δεν ξέρω κανένα. Άρα μια τέτοια απλή ρίση δεν υπάρχει. Είναι για εγώ το ακούω σαν να λέει μια κοινοτυπία. Αν μου πείτε, από τα νοσοκομεία λείπουν τόσα εκατομμύρια. Εξοικονόμηση μπορεί να τα αποκάνουμε από εκεί τόσα εκατομμύρια. Και φόρους να βάλετε εκεί τόσα εκατομμύρια. Να κάνουμε σοβαρή συζήτηση και με τον ΚΚΕ, καμία αντίρρηση και να τα βάλουμε κάτω με χαρτί και με μολύβι. Αυτό θα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Διότι σε αυτή την ενδιαφέρουσα συζήτηση θα έπρεπε και οι δυνάμεις αντιπολιτεύσεως να πάρουν και δυσάρεστες αποφάσεις. Αλλιώς βάλτε παραπάνω λεφτά, δηλαδή να είστε όλοι πολύ ευχαριστημένοι, δεν λέει απολύτως τίποτα. Τώρα, θα κλείσω μόνο με την συζήτηση για το Αγία Σοφία και την υποστελέχωση. Υφιστάμενη στελέχωση Γενικού Παιδιατρικού Νοσοκομείου Αγία Σοφία. Λειτουργούν δύο ειδικά τμήματα μεσογειακής ανεμίας. Το μεν πρώτο στην πρώτη παιδιατρική πανδημιακή κλινική, στο οποίο υπηρετούν 4 παιδίατροι, και το δεύτερο στη μονάδα μεσογειακής ανεμίας εσύ, στο οποίο υπηρετούν 3 παιδίατροι. Περαιτέρω υπηρετούν 18 νοσηλευτές των κατηγοριών ΤΑΦ ΕΕ και ΔΕΛΤΑ ΕΕ, καθώς και σειρά ειδικοτήτων που πλαισιώνουν τα ανωτέρα τμήματα, όπως τεχνολόγια ιατρικών και βιολογικών εργαστηρίων, διοικητικό προσωπικό κλπ. Ποσοστό κάλυψης, επειδή είπατε έχει μείνει ένας γιατρός, κύριε Αντιπρόεδρε, ποσοστό κάλυψης οργανικών θέσεων ιατρικού προσωπικού παιδιατρικής στα δύο κέντρα αιμοδοσίας, 126%, δηλαδή 26% πάνω από το οργανόγραμμα. Ποσοστό κάλυψης οργανικών θέσεων. Είστε αντιπρόεδρος, δεν κάνω να διακόψετε δικασία, γιατί ξέρετε ότι δεν προβλέπετε. Εγώ δεν έχω αντίρρηση, αν το επιτρέψει η πρόεδρος. Είπατε ότι υπηρετεί... Αυτό κύριε Λαμπρούλη είναι άλλη υπηρετεί... η επόμενη ερώτηση. Είπατε ότι υπηρετεί ένας γιατρός. Δεν υπηρετεί ένας γιατρός. Ξαναλέω λοιπόν, ποσοστό κάλυψης οργανικών θέσεων ιατρικού προσωπικού 126%. Ποσοστό κάλυψης οργανικών θέσεων νοσηλευτικού προσωπικού 73%. Γιατί είμαστε όμως λιγότεροι στο νοσηλευτικό. Πάλι βλέπω τον κύριο Λιβάνιο εδώ, που του έχω μεγάλη αδυναμία πραγματική. Διότι κύριε Υπουργέ, περιμένω να έρθουν νοσηλευτές από τα ΣΕΠ 7K προ 2,5 χρόνια και ακόμα δεν έχουν έρθει. Με συγχωρείτε πάρα πολύ, αλλά εγώ θέλω να έρθουν νοσηλευτές στα νοσοκομεία.
Δεν ξέρω τι θα κάνετε. Κάτι πρέπει να κάνετε πάντως. Τώρα, λέω και εγώ τον πόνο μου. Οι δύο και μου λένε πού είναι οι νοσηλευτές. Κύριε Γεωργιά, δεν μπορώ να υποχρεωθώ να απαντάνε δύο υπουργοί. Οι πιστώσεις έχουν κρυθεί. Νοσηλευτές ψάχνει ο Υπουργός Υγείας, νοσηλευτές δεν βρίσκει. Εδώ πρέπει να το βρούμε μια άκρη, εδώ δεν γίνεται. Λοιπόν, και βεβαίως, ποστό κάλυψη λοιπού προσωπικού 45%. Άρα, δεν είναι τα πράγματα ιδανικά, δεν είναι και τόσο τραγικά όσο παρουσιάστηκαν. Ευχαριστώ πολύ.